Λοιπόν, η αξιολόγηση, ένα θέμα που συζητείται αρκετό καιρό τώρα και στο νησί μας, με τους εκπαιδευτικούς να έχουν ήδη λάβει τα ραβασάκια όπως και παλιότερα έχουμε πει. Όμως έχουμε εξέλιξη σε αυτό το θέμα, δεν έχει κάνει πίσω η κυβέρνηση σε αυτό, αλλά ούτε και η εκπαιδευτική και στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια, που αύριο θα πραγματοποιήσουν μια στάση εργασίας πάλι για αυτό το θέμα. Κύριε Ξεπτερά, τι γίνεται τελικά με την αξιολόγηση? Εσείς επιμένετε? Να πούμε ποιο είναι το θέμα όμως. Γιατί όταν ακούει ο κόσμος για αξιολόγηση, λέει αυτοί οι εκπαιδευτικοί γιατί δεν θέλουν να αξιολογηθούν. Η αξιολόγηση έχουν βαφτίσει ως αξιολόγηση κάτι που σχετίζεται όχι με τη βελτίωση του εκπαιδευτικού έργου, αλλά με τη λειτουργία των σχολείων με όρους αγοράς, με όρους ΑΕ. Άρα όταν ακούτε να μιλάνε για αξιολόγηση, αυτό εννοούν. Άλλωστε οι εκπαιδευτικοί, ιδίως στις μέρες μας, είναι και πολύ αξιολογημένοι και έχουν πάρα πολλά πτυχία και έχουν αποδείξει την επάρκειά τους και την αποδεικνύουν κάθε μέρα. Το ζήτημα εδώ πέρα είναι άλλο. Είμαστε αύριο σε κινητοποίηση πανελλαδική, γιατί αυτή τη στιγμή ένα σύνολο συναδέλφων νεοδιόριστων βρίσκεται σε απεργία και γι' αυτό το λόγο, επειδή βρίσκεται σε απεργία απέναντι σε αυτή την προσπάθεια που είπαμε λίγο πιο πριν για την κατηγοριοποίηση των σχολείων και των εκπαιδευτικών, διώκονται. Για την ακρίβεια δεν διώκονται, αλλά τρομοκρατούνται με δίωξη. Έχουν παραπεμφθεί δηλαδή σε πειθαρχικά συμβούλια και το ίδιο έχει γίνει και εδώ στη Λίμνο. Γιατί ουσιαστικά δεν μπαίνει στην τάξη ο επιθεωρητής κατά κάποιο τρόπο να τους δει, να τους αξιολογήσει, να τους κρίνει το έργο που κάνουν? Αυτό είναι? Ή δεν είναι ακριβώς έτσι? Είναι και αυτό, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Δεν είναι ακριβώς. Είναι πιο σύνθετο. Μάλιστα. Οπότε, τι γίνεται τώρα? Πώς είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή? Παραμένει η άρνηση αυτή? Αυτή δεν είναι άρνηση, είναι συμμετοχή, ξαναλέω, σε απεργία. Αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση με την επιμονή που έχει θέλει να χτυπήσει τη δυνατότητα που έχουν οι εργαζόμενοι να απεργούν και να έχουν άποψη. Και σε αυτό το πλαίσιο, αν θα είδατε και τις τελευταίες μέρες, δέχτηκα και εγώ προσωπικά ένα έγγραφο από τον Διευθυντή Εκπαίδευσης, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ μου ζητούσε να παρουσιάσω τις απόψεις μου για μια ανακοίνωση που έβγαλε η ΕΛΜΕ ως σωματείο εντός 5 ημερών. Και λέμε ότι όλα αυτά, η δυνητική αργία της συναδέλφου στην Αθήνα, επειδή και εκείνη συμμετείχε στις συλλογικές αποφάσεις της ΕΛΜΕ Πειραιά και της ΟΛΜΕ. Όλοι αυτοί διώκονται γιατί θέλουν να μην περάσει το σχολείο αυτό που λέμε ΑΕ. Και επειδή η κυβέρνηση από την πλευρά της δεν θέλει να υπάρχουν αυτές οι αντιστάσεις, προσπαθεί να τρομοκρατήσει. Αυτό δεν το αποδεχόμαστε. Ναι. Μετά λοιπόν από η κλήση σε απολογία που είχε γίνει, η προειδοποίηση, τι ακριβώς ήταν αυτό? Παραπομπή σε πειθαρχικό συμβούλιο. Ναι. Τώρα μπορεί να έρθει κάποιο άλλο χαρτί που να σας ζητάει να πάτε να απολογηθείτε κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Ναι. Αυτό είναι το επόμενο βήμα, αλλά προφανώς επειδή η κατηγορία είναι αίολη, δεν στηρίζεται, είναι συνταγματικά κατοχυρωμένο το δικαίωμα στην απεργία, για την ώρα δεν έχουν προχωρήσει σε κλήσεις επιθαρχικά, γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι δεν μπορούν να κερδίσουν εκεί. Γιατί είμαστε απόλυτα νόμιμοι. Ναι. Το κλίμα σε όλη την Ελλάδα με αυτές τις τακτικές ποιο είναι? Υπάρχουν πάνω από 2.000 πειθαρχικά σε όλη την Ελλάδα, παραπομπές σε πειθαρχικό, και εδώ πέρα και στη Λίμνο είμαστε καμιά δεκαριά στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια. Θυμάστε πριν λίγες εβδομάδες που είχε έρθει ο Διευθυντής Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης και προσπαθούσε να τρομοκρατήσει τους συναδέλφους παραδίδοντας τα πειθαρχικά μέσα στην ίδια την τάξη στους ίδιους τους εκπαιδευτικούς. Αυτή τη στιγμή είμαστε καμία δεκαριά εδώ στη Λίμνο και πανελλαδικά πάνω από 2.000. Οι νεοδιόριστοι εκπαιδευτικοί. Κυρίως σε αυτούς απευθύνονται αυτά τα σημειώματα, ναι, έτσι? Είναι οι εκπαιδευτικοί που επί μία 15ετία γυρίζαν όλη την Ελλάδα και καλύπταν τις πάγιες ανάγκες του εκπαιδευτικού συστήματος σε προσωπικό ως αναπληρωτές. Δηλαδή τους τηλεφωνούσαν σε 3 μέρες, έπρεπε να πάνε σε οποιοδήποτε άκρη της Ελλάδας και τον Ιούνιο απολυόντουσαν. Εντάξει. Είναι αυτοί οι άνθρωποι που μετά από πολλούς αγώνες καταφέραμε και αναδείξαμε αυτή την παθογένεια με την ύπαρξη αναπληρωτών για την κάλυψη